Μπήκαν τα 3 πάνελ, θα μπουν και άλλα 3 από εδώ και θα τα βάλω στη θέση τους. Θα τοποθέτησα όλα τα πάνελ στη σειρά. Έχουμε αυτά τα 6, 3,5 κιλοβάτ και αυτά τα 6 άλλα 3,5. Εδώ η Ανατολή θα πιάνει, γιατί είναι bifacial, θα πιάνει από πίσω, θα αποδίδουν από νωρίς το πρωί. Έχω συνδέσει και το δεύτερο string, από εδώ έρχεται, βγαίνει έξω, και το άλλο από εδώ έρχονται. Η γενική ασφάλεια από κάτω πηγαίνουν πάνω στις ασφάλειες στίξιας, γέφυρα με το αντικεραυνικό, και από κάτω φεύγουν και πηγαίνουν τις συνδέσεις του inverter. 2 string. Το ίδιο γίνεται και στο άλλο το φωτοβολταϊκό. Και τώρα θα πάω να συνεχίσω να συνδέσω το αντιηλεκτροπληξιακό. Γενική ασφάλεια θα την αλλάξω αυτήν, θα βάλω μια αυτόματη και συνεχίζουμε σε λίγο. Να δούμε λίγο πόσα βολτ βγάζει κάθε string. Το ένα βγάζει 301 βολτ και το άλλο 260 βολτ. Θα κλείσω τώρα. Maximum φωτοβολταϊκών 500 βολτ. Εμείς δεν ξεπερνάμε τα 350 βολτ. 18 αμπέρ κάθε πάνελ βγάζει. 2 string των 5400. Έχω εγώ μόνο 7 κιλοβάτ. Έβαλα και το αντιηλεκτροπληξιακό. Αυτό είναι 2 σε 1. Μετράει βραχικύκλωμα και σε DC και σε AC. Έρχεται το ρεύμα από το δίκτυο, περνάει από κάτω, πάει στο μεταγωγικό, ταυτόχρονα πάει και στο inverter. Φεύγει από το inverter, έρχεται από πάνω και φεύγει, πάει στο γενικό διακόπτη, αντικεραυνικά για το σπίτι. Φεύγει από κάτω, πάει στο διαρροής, φεύγει, πάει στο επιτηρητή τάσης και από εδώ φεύγει κάτω στον πίνακα του σπιτιού. Πάμε να σηκώσουμε, να δούμε πώς δουλεύει. Ανοίγω και το inverter. Μόλις σηκώσα το γενικό, πέρασαμε στα φωτοβολταϊκά. Έβγαλα την παλιά ασφάλεια και το διακόπτη και έβαλα έναν αυτόματο διακόπτη 250 αμπέρ
γιατί αυτές οι μπαταρίες 48 volt, αν το διαρρέσουμε με τα 10 kW που είναι το inverter, μας βγάζει τα αμπέρ που πρέπει να βάλουμε για ασφάλεια στην μπαταρία. Αυτό είναι ένας αυτόματος. Θα κάνω μία ουδετερογείωση τώρα, γιατί ο ουδέτερος βγάζει ρεύμα. Αν θα το μετρήσουμε θα δούμε ότι βγάζει 123 volt. Έχω βάλει αυτή τη γείωση προσωρινά. Αφού το βάλω πάνω από το διακόπτη διαρροής, από το αντιλειτουργοπληξιακό, και ξαναμετρήσω, τώρα ρεύμα είναι ελάχιστο, τίποτα. Αν το βάλω από κάτω, βλέπει διαρροή το αντιλειτουργοπληξιακό και πέφτει. Οπότε πρέπει να το βάλω από πάνω, έτσι τώρα κανονικά, για να μην έχουμε ρεύμα στον ουδέτερο. Αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος του και θα τα πούμε στο επόμενο, με την επέκταση σε μια μεγαλύτερη μπαταρία λιθίου.